Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε άλλη μια νηστίσιμη συνταγή, κέικ καρότου χωρίς μίξερ. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε είναι πολύ λίγα, γι' αυτό δεν έχει, επειδή είναι νηστίσιμο, δεν έχει ούτε αυγά, ούτε γάλα, ούτε βούτυρο. Πολύ εύκολο, θα το κάνουμε στο χέρι με το αναδευτήρι, δεν θα χρειαστούμε ούτε μίξερ. Άρα σε 10 λεπτά το έχουμε ετοιμάσει και πάμε να το ψήσουμε. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 3 σκούπες αλεύρι κοσκινισμένο που φουσκώνει μόνο του, φαρίνα δηλαδή, το κόκκινο το αλεύρι. Η κούπα που χρησιμοποιώ είναι η συγκεκριμένη, γι' αυτό έχω βάλει όλο το σετ από τα φιτζανάκια. Ουσιαστικά επειδή έχουμε να κάνουμε σήμερα με κούπες, γιατί μία κοπέλα ήδη μου το ζήτησε αυτό στα σχόλια, να τα δείχνω και σε κούπες τα υλικά και όχι μόνο σε γραμμάρια και ml. Η κούπα που θα χρησιμοποιήσετε, με αυτή την κούπα θα βάλετε όλα τα υλικά. Αν η κούπα είναι 220 γραμμάρια ή 250, το κέικ σας θα γίνει όμως με τις δοσολογίες θα είναι εντάξει. Άρα 3 κούπες αλεύρι, μία κούπα αραβοσιτέλαιο, λάδι, γιατί είναι νηστίσιμο, μία κούπα ζάχαρη, μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μία κούπα χυμό πορτοκάλι. Αν δεν έχετε πορτοκάλια να στύψετε, βάλτε έτοιμο πορτοκάλι χυμό, μία κούπα καρότα τριμμένα στο χοντρό τρίφτη. Το bacon είναι μισό κουταλάκι του γλυκού bacon, το οποίο θα το βάλουμε τώρα μέσα στο αλεύρι μας και θα το ανακατέψουμε. Και τώρα στο τέλος μπορείτε να βάλετε και ξηρούς καρπούς αν θέλετε, εγώ θα βάλω σταφίδες, μισή κούπα από αυτές τις κούπες που δείξαμε σταφίδα. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και καρύδια, ό,τι ξηρό καρπό πιστεύετε κι εσείς. Ξεκινάμε τη συνταγή μας λοιπόν. Πρώτα θα βάλουμε σε ένα μπολ μία κούπα ζάχαρη με το λάδι. Θα τα ανακατέψουμε να λιώσει η ζάχαρη. Θα βάλουμε την κανέλα, ανακατεύουμε, μύρισε η κανέλα κατευθείαν. Θα βάλουμε το πορτοκάλι, το χυμό μας. Τα καρότα μας. Λοιπόν, και τώρα βγάζουμε το αναδευτήρι και πάμε στο αλεύρι. Αρχίζουμε και βάζουμε τις 3 κούπες αλεύρι. Πάρτε ένα μεγάλο κουτάλι . Και αρχίζετε να ανακατεύετε. Όση ώρα βάζουμε το αλεύρι, θα προθερμάνουμε και το φούρνο μας στους 180 βαθμούς, όλο το φούρνο πάνω κάτω. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε τη διπλάσια δόση όπως σας έδωσα, θα γράψω και τα υλικά στην περιγραφή του βίντεο από κάτω, να κάνετε μεγαλύτερο κέικ. Σταφίδες. Ένα καλό έτσι ανακάτεμα, να πάνε παντού. Είναι έτοιμο να το βάλουμε σε φόρμα. Παίρνουμε μία φόρμα. Βάζουμε λάδι, αλεύρι, την αλευρώνουμε για να μην κολλήσει. Αν και είναι σιλικονούχια η δικιά μου, δεν θα κολλήσει. Λοιπόν, και βάζουμε το μείγμα μας μέσα. Να απλώνουμε λίγο το κέικ και είναι έτοιμο τόσο γρήγορα, σε 5 λεπτά.
Το 1 τρίτο της φόρμας πρέπει να γεμίζει με κέικ και τώρα αυτό θα το ψήσουμε στους 180 βαθμούς σε όλο το φούρνο πάνω κάτω για 50 με 55 λεπτά. Το έχουμε ξαναπεί και στα κέικ. Πριν γίνει βάζουμε μια οδοντογλυφίδα ή ένα καθαρό μαχαίρι. Το βγάζουμε να δούμε αν έχει κολλήσει λίγη ζύμη ή οτιδήποτε για να δούμε αν έχει ψηθεί το κέικ. Αν δεν βγάλει τίποτα και έχει ψηθεί, το βγάζουμε, το ξεφορμάρουμε και θα είμαι εδώ για να σας το δείξω. Το νηστίσιμο κέικ καρότου έχει ψηθεί, είναι έτοιμο και τώρα θα σας το δείξω. Κοιτάξτε, πήρε και ωραίο σχήμα από πάνω γιατί η φόρμα μου είχε αυτά τα φιλαράκια. Παρόλο που είναι με καρότο, δεν σου δίνει καθόλου την αίσθηση, δηλαδή μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Το καρότο είναι και γλυκό, άρα μπορείτε να το δώσετε και στα παιδιά σας, έτσι να τα κοροϊδέψετε για να το φάνε. Έχω λιώσει σοκολάτα κουβερτούρα. Επειδή είναι νηστίσιμο το κέικ μας, θα βάλουμε κουβερτούρα. Αλλιώς μπορείτε να βάλετε και γάλακτος. Και θα βάλουμε από πάνω. Κάπως έτσι. Και έχω κρατήσει λίγη ποσότητα από το καρότο που έτριψα, έτσι για ντεκόρ από πάνω άμα θέλετε να βάλετε και εσείς όπως θέλετε. Να βάλουμε πολύ, γιατί είναι και ομό, έτσι για να καταλαβαίνουμε ότι είναι κέικ καρότου. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Τώρα που έπεσε και η κουβερτούρα μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Πω. Φαίνεται ωραίο. Για να το ανοίξω. Έτσι, καλλιτεχνικά. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε μέσα. Κοιτάξτε πώς είναι μέσα. Να σας το σηκώσω να το δείτε. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Έχει γίνει πάρα πολύ ωραίο από μέσα. Είναι πολύ αφράτο. Η σοκολάτα του πήγε πάρα πολύ από πάνω. Οι σταφίδες είναι πολύ ωραίες μέσα. Άμα είχε και ένα καρυδάκι, νομίζω θα ήταν top, θα ήταν το καλύτερο. Λίγο ακόμα. Είναι ωραίο. Και το καρότο, πολύ ελαφριά, δηλαδή καταλαβαίνεις τη γεύση του. Να πληθώ. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ γευστικό, πολύ μαλακό. Είναι νηστίσιμο, μπορείτε να το φτιάξετε οποιαδήποτε στιγμή. Σε μία ώρα θα έχετε έτοιμο αφράτο κέικ καρότου, χωρίς πολύ κόπο, χωρίς μίξερ. Αυτή ήταν η συνταγή μου, θα κάνω και άλλες νηστίσιμες συνταγές. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου, πατήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Να είστε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια. Γεια σας!